Il y a évidemment des propos politiques, mais que l'on voulait toujours au deuxième, au troisième degré. Πάντα μέσα στο μυαλό μου υπήρχε η έννοια της μνήμης. Μια θάλασσα ύλη, μια θάλασσα υλικό, από το οποίο έχω κρατήσει μόνο το στραφτάλισμα των κυμάτων. Pour l'année de la capitale européenne de la culture, Marseille-Provence, Aix étant évidemment à côté de Marseille, nous avons voulu une exposition d'art contemporain. De l'art contemporain pour montrer que le musée Granet, qui est un musée de beaux-arts, sait et doit s'ouvrir à l'art d'aujourd'hui. Et l'art d'aujourd'hui sur le pourtour de la Méditerranée, avec 15 artistes de 14 pays différents, qui ont bien accepté et bien voulu dialoguer, discuter ensemble pour créer ce parcours commun. L'idée de cette exposition était de rassembler donc des artistes de différents pays du pourtour de la Méditerranée et de les faire travailler ensemble, avec la difficulté géopolitique, économique, historique qui existe entre ces pays, de montrer que l'art et les artistes sont souvent des modèles et des leçons, c'est-à-dire qu'on devrait les écouter plus souvent, et ils ont bien accepté, eux, d'être ensemble, de travailler ensemble, de produire ensemble et de créer une exposition qui porte à la fois chacune des identités de ces artistes et en même temps cette volonté commune de travailler ensemble. Il y a évidemment des propos politiques, mais que l'on voulait toujours au deuxième, au troisième degré, avec le recul que l'art doit finalement apporter à la réalité du quotidien. Et c'est le cas notamment avec l'artiste palestinien, avec l'artiste israélienne, c'est le cas aussi avec l'artiste chypriote et d'autres artistes de cette exposition, où finalement l'art l'emporte toujours sur les difficultés économiques, historiques, les guerres et plutôt que justement de faire ce qui sépare, rassembler ici dans ce musée ce qui rapproche. Et c'était vraiment l'objectif de notre exposition, de parler de dialogue entre les peuples et donc entre les artistes par le moyen de l'art. Είμαι από τους καλλιτέχνες που συμμετέχουν στην έκθεση Καντάβρη Εξκή εδώ πέρα στο Aix en Provence στα πλαίσια Μασσαλία Πολιτική Πρωτεύουσα 2013. Πίσω μου βλέπετε μια φωτογραφική εγκατάσταση που την ονομάζω Μνημοσύνη. Θεά της μνήμης και μαμάκα μητέρα των μουσών. Το έργο που βλέπετε πίσω είναι το τέλος, το τρίτο μέρος μιας τριλογίας. Η πρώτη ονομαζόταν Ανθρωπογεωγραφία, η δεύτερη ήταν Εξόριστες μνήμες και η τρίτη είναι εδώ πέρα η Μνημοσύνη. Στο έργο αυτό βλέπετε πρόσωπα πρωταγωνιστών του Ελληνικού Εμφυλίου Πολέμου, αντάρτες και στρατιώτες του Εθνικού Στρατού. Τα τοπία που βλέπετε είναι μέρη που έχουν γίνει διάφορες σημαντικές μάχες στο Βίτσο στο Γράμμο και κάποια κομμάτια από ένα κανόνι, από διάφορα όλμους που χρησιμοποιήθηκαν τότε. Είναι μια ανάγκη προσωπική, γεννημένος στην Τασχένδη από γονείς πολιτικούς πρόσφυγες. Μικρός άκουγα πάντα σκόρπιες ιστορίες δεξιά-αριστερά, ποτέ όμως μια ολοκληρωμένη ιστορία. Όταν άρχισα να δουλεύω ως ζωγράφος, πάντα μέσα στο μυαλό μου υπήρχε η έννοια της μνήμης, ανάμνησης. Και πάντα δούλευα με θράσματα. Είχα μια σειρά ζωγραφιού που την ονόμαζα Ύπτυχο, ένα έργο στο άπειρο. Δεν είχε ούτε αρχή, ούτε μέση, ούτε τέλος. Μετά από αυτή τη δουλειά, μου έγινε μια πρόταση για μια συμμετοχή στην Αθήνα από την Γκαλερία Τάκτα. Αποφάσισα να εκθέσω τους αντάρτες, αυτούς που είχαν παραπατριστεί στην Ελλάδα, και ο τρόπος που βρήκα είναι αυτός που βλέπετε πίσω, θράσματα από το πρόσωπό τους. Το δεύτερο μέρος, οι Εξόριστες μνήμες, είναι Έλληνες πολιτικοί πρόσφυγες που ζουν ακόμα στην Τασχένδη. Είναι απάτριδες σχεδόν όλους αυτούς που βρήκα. Το ελληνικό κράτος έχει πάρει την ελληνική υπηκότητα και δεν μπορούν να γυρίσουν στην Ελλάδα πίσω. Είναι Εξόριστες μνήμες και εδώ πέρα είναι το τρίτο μέρος της τριλογίας, η Μνημοσύνη, που έχει και τα δύο μέρη. Εδώ βλέπουμε πρόσωπα ανταρτών που είναι στην Τασχένδη, κάποιος αντάρτης, κάποιο πρόσωπο, κάποιου που έχει επιστρέψει στην Ελλάδα και στρατιώτες που είχαν συμμετέχει από τον Εθνικό Στρατό στον Εμφύλιο Πόλεμο.
έργο που έχω φτιάξει είναι μια εγκατάσταση ήχου και βίντεο. Έχει θέμα τη Μεσόγειο και τους ήχους της. Είναι η ηχογεωγραφία και είναι ένα είδος χαρτογράφησης ηχητικής της Μεσογείου. Είναι ένα ταξίδι ή μια πτήση, μπορεί να πει κανείς. Έχω χρησιμοποιήσει ένα ετερογενές, θα έλεγε κανείς, ηχητικό υλικό, το οποίο έχω χωρίσει σε οικογένειες ήχων. Είναι 3 οικογένειες ήχων που είναι η οικογένεια της φωνής. Οι οικογένειες της φωνής είναι τα τραγούδια προφορικής παράδοσης. Είναι φωνές και ονοματοποιίες. Είναι επίσης ομιλούσα φωνή. Άλλες οικογένειες είναι ήχοι μηχανικοί, ήχοι από πλοία, από αμπάρια. Άλλοι ήχοι είναι φυσικοί, τζιτζίκια, κύματα, η θάλασσα. Όλο αυτό λοιπόν το υλικό γίνεται μια σύνθεση διαφορετική μες στο χρόνο και κάθε φορά, χάρη σε ένα πρόγραμμα πληροφορικής, το οποίο αναπτύξαμε και δουλέψαμε για να κάνει ακριβώς αυτή την ηχητική πλοήγηση στη Μεσόγειο. Το βίντεο είναι το ίδιο πάντα, μια θάλασσα, ένα πλάνο θάλασσας, θα έλεγα μάλιστα μια θάλασσα ύλη, μια θάλασσα υλικό, από το οποίο έχω κρατήσει μόνο το στραφτάλισμα των κυμάτων και την κίνηση. Και αυτό το στραφτάλισμα αλλάζει χρώμα, αλλάζει φωτεινότητα και κοντράστο πάλι σε πραγματικό χρόνο και συνέχεια. Η φόρμα δεν είναι στατική, δηλαδή, δεν είναι μια σύνθεση που έχει αρχή, τέλος, συγκεκριμένη διάρκεια. Το υλικό συντίθεται μες στο χρόνο, κάθε φορά διαφορετικό. On est très heureux d'avoir 2 artistes contemporains grecs, chacun dans des domaines très différents et chacun avec une démarche qui est elle-même aussi particulièrement originale, l'une dans la fragmentation de la mémoire et l'autre dans la récupération de sons si divers de ce pourtour de la Méditerranée, dans une recomposition justement d'une partition à la fois aléatoire et infinie.